Γεια σας και καλώς ήλθατε στο τελευταίο βίντεο αυτής της σειράς. Ονομάζομαι Σοφία Λιανού και σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να ολοκληρώσουμε τη διαδικασία της ορθοαναγωγής στο Orthophoto.io. Όπως μπορείτε να δείτε, έχουμε ήδη πλοηγηθεί στο βήμα 4, όπου θα ζητήσουμε από το σύστημα να δημιουργήσει την τελική ορθοφωτογραφία στη σωστή της ανάλυση. Ωστόσο, το σύστημα μας ενημερώνει ότι δεν έχουμε αρκετές πιστωτικές μονάδες προκειμένου να ολοκληρώσουμε τη διαδικασία. Αυτό φαίνεται τόσο στο βήμα 4, όσο και κάτω από το όνομα του λογαριασμού μας στην επάνω δεξιά γωνία. Ας προσθέσουμε μερικές πιστωτικές μονάδες επιλέγοντας Buy Credits. Αυτό μας οδηγεί στην ενότητα Available Packages, όπου μπορούμε να επιλέξουμε το πακέτο που καλύπτει τις ανάγκες μας. Αφού επιλέξουμε το πακέτο μας, πληγούμαστε στη σελίδα Checkout, όπου και παρέχουμε τις πληροφορίες πληρωμής και φυσικά τον αριθμό της πιστωτικής κάρτας μας. Μετά την ολοκλήρωση της παραγγελίας και της πληρωμής, μπορούμε να πλοηγηθούμε πίσω στην κεντρική σελίδα. Στην ενότητα Past Payments, κάτω από τα διαθέσιμα πακέτα, μπορούμε να εντοπίσουμε την απόδειξή μας. Ανανεώνοντας τη σελίδα, ανανεώνονται οι πιστωτικές μονάδες μας στην πάνω δεξιά γωνία, οι οποίες έχουν αυξηθεί κατά το ποσοστό των πιστωτικών μονάδων που επιλέξαμε να αγοράσουμε. Πλοηγούμενοι στα έργα μας, επιλέγουμε το τρέχον για να ολοκληρώσουμε τη διαδικασία της ορθοαναγωγής. Τώρα, στο βήμα 4, έχουμε διαθέσιμο το κουμπί Ολοκλήρωση έργου. Αφού το επιλέξουμε, βλέπουμε ότι εμφανίζεται ένα μήνυμα που αποδεικνύει ότι το έργο μας βρίσκεται υπό επεξεργασία. Σχετικό μήνυμα εμφανίζεται επίσης στη λίστα έργων στην επάνω αριστερή γωνία του έργου μας. Η παραγωγή του τελικού εξαγόμενου εξαρτάται από το φόρτο του διακομιστή, επομένως μπορεί να χρειαστεί λίγος χρόνος μέχρι να είναι έτοιμο. Όταν είναι έτοιμη η τελική ορθοφωτογραφία, η κατάσταση του έργου αλλάζει σε ολοκληρώθηκε. Επίσης, έχουμε δύο πρόσθετες επιλογές διαθέσιμες στο μενού ενεργειών του έργου. Η πρώτη είναι να κατεβάσετε το τελικό αποτέλεσμα ως έχει. Η δεύτερη μας δίνει τη δυνατότητα να αντιγράψουμε ένα σύνδεσμο WMS, το οποίο μας παρέχει απομακρυσμένη πρόσβαση στα δεδομένα μας. Επιπλέον, όταν πληγούμαστε στο Orthophoto.io, μπορούμε να δούμε στο βήμα 3 το παραγόμενο αποτέλεσμα στην τελική του ανάλυση. Η γεωμετρική ακρίβεια είναι ακριβώς ίδια με την προεπισκόπηση, αλλά με πολύ μεγαλύτερη ανάλυση. Η πλοήγηση στο βήμα 4 μας παρέχει επίσης τις ίδιες επιλογές για την ανάκτηση των δεδομένων, όπως και η προβολή του έργου στην κεντρική σελίδα. Τώρα θα κατεβάσουμε τα δεδομένα μας πατώντας το κουμπί λήψη. Πριν χρησιμοποιήσουμε τα δεδομένα σε ένα GIS ή CAD λογισμικό, πρέπει να εξάγουμε το ληφθέν αρχείο. Ας ρίξουμε μια γρήγορη ματιά στο σύνολο των δεδομένων μας στο περιβάλλον του QGIS. Η μεταφορά
φορά και η υπόθεση της εικόνας μέσα στην κενή περιοχή του QGIS θα τη φωτώσει αυτόματα και θα μας επιτρέψει να τη δούμε. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε αυτή τη σύντομη σειρά εκμάθησης σχετικά με τις δυνατότητες του Orthophoto.io. Μην διστάσετε να επικοινωνήσετε μαζί μας για τις ερωτήσεις και τις παρατηρήσεις σας. Τα λέμε σύντομα.